γέννης εποχής στα χρόνια το θαύματο κι οντεξωμένατε η βοσκή στο γύρο το προβάτο θωρεί μεριά τον αρρωγιό οθέτω πάνω αόρι ήταν γυσνιός από μικρός το φόβο δεν με θωρεί μέρα και νύχτα που τα ζά δεν έλειπε ποτέ του μα τη ζωή του αοριού να καλλιέρεσε του να αργεί πυρόκονα γάλα παχύ να πίνει και στην τριγιόδο στο νερό η λείψα του να σβήνει. Ήτονε 20 χρονών λεβέτης δυο ματάρις μα είχε και ένα άλλο χάρισμα τούτος ο καμακάρης σαν δεν αρχίξει το σκοπό και πυραλιά του απλώσει τα γρήμια που επάντηχνε εμπόρια να μερώσει και έκαμε το τραγούδι του σκληρές καρδιές να κλαίνε κι όλη βοσκή παρηγοριά στα πάθη τον έθενε. Κι όταν έκανανε σαλεμό τα ζά του ένα βράδυ θωρεί μια λάμψη τσίρκοντο βαθιά από το σκοτάδι. Δεν ήταν λάμψη της αστραπής που σβήνει πριν ανάψει, μόλι φωτιά που εφούντωσε θυπρίνους για να κάψει. Κι αντί να ξυπαστούν τα ζά ασάλευτα επομείνα, κοντό και τα μιλούμενα νιώσανε τσιτσίνα. Μονάχα μπροσταρότραγος έπαιξε το κουδούνι, όντε κατέβαινε ο νιός από το κορφοβούνι. Με δίχως φόβο εράκι ξαναειδεί είδε συμβαίνει. Θωρεί μια κόρια πούλαμπε και στα λευκά ντυμένη. Και μόλο που ήτονε σκοτεινά η νύχτα μέρα γίνει και αποδιαφωτιστήκανε όλα την ώρα εκείνη. Είδα γερεύεις κόρη επά, για πέ μου την αλήθεια. Άνθρωπος γη αερικός απ' τα παραμύθια και θαμπομένος και βοβός από την ομορφιά του, χωρίς να το καλοσκεφτεί. Εσύ μας σε κοντάκι. Είχε το φως του φεγγαριού πάνω στο πρόσωπο της και ανεγγίζανε στη γης οι άκρες στο μαλλιό της. Ξαφάτωνε και με ουρανό τα μάτια τσι έμοιαζαν χίλια μαχαίρια στην καρδιά νιώθηκε τον έσφασαν. Τέτοια ομορφιά αν είχε δει ποτέ του δε θυμάται και δεν κατέχει ξύπνητος αν ενεργεί κοιμάται. Μήπως σημώνεις άνθρωπε και δόξαζε τη μοίρα που τη ραλιά σου ερέχτηκα και δεν σου την επήρα. Δεν το χιουτίζεις άμυαλε πως ό,τι τόπο πράσει τη νύχτα στον εραϊδικό θνητός δεν διαφαλάσει. Του είπε και σαν τον άνεμο ηχάθηκε από κορός του.
ποιος να λογιάσει δά τον επομένη μοναχός του. Την άλλη μέρα στο χωριό πιάνει και κατεβαίνει και στεγονιούς τους σκεφτικός το ματά το φέρνει. Ο ίδιος μπλιό δεν ήτονε και η όρεξή του εχάθη, για την νεράιδα τα οριού εμπήκε μες στα πάθη. Αν δεν την κάμω τέρι μου και αν δεν την πω δική μου, κύριε και μάνα ογλίγορα τη χάνω τη ζωή. Κι έτσι με τα δάκρυα τον επαρλιγώνουμε, παιδί μου το ανατόρθωτο, τα χείλη σου μιλούνε. Αν ήθελε το ξωτικό, ήλιε μου κανακάρι, τη ζαχαρένια σου ραλιά, θέα την έχει πάρει. Κι αν λες πως την περέχτηκες, βγάλε τη απ' την καρδιά σου και πιάσα αγάπησε εθνική γυναίκα θα ρέσια σου. Για δεν μπορεί ο άνθρωπος μα ερικό να ζήσει, δεν θα το πρόσταξε ο Θεός απόπλαξε τη χρήση. Άστε καλά.